τα αποτελέσματα μέχρι στιγμής, στο στάδιο αυτό που βρισκόμαστε, ποια είναι? Έχουμε πρώτα απ' όλα ένα υγιέστατο φυτό. Πολύ σημαντικό. Το φυτό βλέπουμε ότι πετάει συνεχώς παρακλάδια, καινούργια κλάδια, δηλαδή για την καινούργια σεζόν. Ένα αυτό. Και δεύτερον, έχουμε διαφορά στο μέγεθος. Πέρυσι τέτοια εποχή είχαμε ένα ακτινίδιο 100 με 110 γραμμάρια και φέτος είμαστε στα 150 με 170 γραμμάρια. Χωρίς ορμόνη, χωρίς τίποτα. Η διαφορά είναι, ας πούμε, 50 με 60 γραμμάρια κατά καρπό. Αυτή τη στιγμή τα νούμερα που έχουμε μέσα είναι 30-33. Δεν έχουμε 40-42 άποντα καθόλου. Και είναι ένα ικανοποιητικό μέγεθος για τέτοια εποχή. Πολύ ωραία. Επομένως, είμαστε σε ένα μέγεθος που περίπου σε ποια εποχή θα ήμασταν υπό άλλες συνθήκες? Αυτό το μέγεθος έπρεπε να το έχουμε αρχές Σεπτεμβρίου. Αρχές Σεπτεμβρίου, δηλαδή στην ουσία ένα Στην ουσία μήνα. είμαστε ένα μήνα. Είναι η χρονιά μεν πρώιμη, Ναι. αλλά όχι τόσο πολύ. Δηλαδή το φάρμακο Έκανε δουλειά. δουλειά. Οπότε εσύ έμεινες ικανοποιημένος από τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Σου Ναι, έδωσε ένα αρκετά. πλεονέκτημα, μεγαλύτερο μέγεθος, το οποίο όπως το βλέπεις εσύ με την εμπειρία σου, το αποτιμάς ότι περίπου πότε, σε ποιο μέγεθος θα μπορούσε να φτάσει το συγκεκριμένο ακτινίδιο? Θα πιάσουμε τα 200-220 γραμμάρια σίγουρα, χωρίς να έχουμε κάνει διαφυλικό. Δεν έχω κάνει φέτος κανένα διαφυλικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Χωρίς να έχω κάνει ορμόνη, χωρίς να έχω κάνει τίποτα. Παρά μόνο τα φάρμακα που με δώσετε εσείς. Το συγκεκριμένο μέγεθος, περίπου 220 γραμμάρια, είναι αποδεκτό από την αγορά? Το ζητάει? Τι πλεονέκτημα σου δίνει εσένα συγκριτικά με άλλους παραγωγούς? Πρώτα απ' όλα το τονάζ. Είναι διαφορετικά σε ένα τελάρο να έχεις 100 ακτινίδια των 150 γραμμαρίων και των 220 γραμμαρίων. Σημαίνει αυτό έχεις παραπάνω κιλά. Μεγαλύτερο κέρδος. Και όσον αφορά την ποιότητα, το μέγεθος το βλέπει ο άλλος και του δίνει, ας πούμε, ένα κίνητρο να αγοράσει τη συγκεκριμένη ποσότητα. Φυσικά είναι διαφορετικά να πας και να αγοράσεις τα 39, τα 40 που είναι, ας πούμε, σε μέγεθος αυγού, με το να πάρεις, ας πούμε, αυτά τα ακτινίδια. Έχουμε αυτή τη στιγμή, ας πούμε, μια ομοιομορφία. Τα ακτινίδια, το 80 με 90% είναι στο ίδιο μέγεθος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, βέβαια. Έτσι είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το να έχεις ακτινίδια, ας πούμε, γιατί με τις ορμόνες τι κάνεις? Οι ορμόνες, ας πούμε, πρέπει να λούσει τον καρπό. Που σημαίνει αυτό ότι εκεί που δεν θα λουστεί, θα μείνει πιο μικρός. Δεν είναι ομοιόμορφος ο καρπός. Αυτή τη στιγμή έχουμε έναν ομοιόμορφο καρπό. Αυτό είναι υπέρ σου. Πρώτα απ' όλα ο έμπορας που θα μπει από κάτω και θα δει ένα ομοιόμορφο καρπό, είναι υπέρ σου. Θα σε αξιολογήσει καλύτερα σαν παραγωγό και την παραγωγή σου θα την αξιολογήσει διαφορετικά. Φυσικά. Τα δέντρα αυτά, αυτή τη στιγμή αυτά που κοιτάμε είναι 3,5 χρονών. Που 3,5 χρονών τόσο καρπό να κάνει τέτοιο μέγεθος είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Γιατί ο καρπός που έχει πάνω είναι αρκετός. Δηλαδή αραιώσαμε μεν, αλλά πολύ λίγο. Ίσα τσιμπήσαμε. Ανεβάσαμε ουσιαστικά τη δυναμική που έχει το φυτό. Μπράβο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Στάθη. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τον καρπό που μου φέρατε. Να είστε καλά.